Βρεθήκαμε στην παρουσίαση της νέας κονσόλας Wii U σε μεγάλο εμπορικό κέντρο των Βόρειων Προαστίων. Ο διευθυντής marketing της Nortec, Κωνσταντίνος Καμπάκης, μας εξήγησε τι είναι το νέο Nintendo Wii U. Τι βλέπουμε σήμερα εδώ πέρα? Σήμερα βλέπουμε την πρώτη παρουσίαση στην Ελλάδα του Wii U, ένα μήνα πριν την κυκλοφορία της κονσόλας στην Ευρώπη. Ποια είναι η κονσόλα, δείξε μας λίγο, πες μας τι γίνεται. Το Wii U. Αχα. Μιλάμε για οικιακή κονσόλα για τον απευθείας διάδοχο του Wii. Η διαφορά, η πιο οφθαλμοφανής, είναι προφανώς ότι πλέον μιλάμε για high definition γραφικά, για υψηλή ευκρίνεια. Αυτό που έλειπε δηλαδή. Αυτό που έλειπε. Όμως το πιο βασικό είναι ότι και πάλι μιλάμε για μια καινοτομία που αφορά κατά βάση το χειριστήριο. Ναι. Το χειριστήριο περιλαμβάνει, ξεκινά από το πιο προφανές, μια οθόνη η οποία εκτός από δεύτερη οπτική γωνία στο παιχνίδι μας λειτουργεί και ως οθόνη αφής. Ταυτόχρονα το χειριστήριο έχει όλες τις δυνατότητες του χειριστήριου του Wii, δηλαδή καταλαβαίνει κίνηση, ταχύτητα, επιτάχυνση και το καθεξής. Τα χειριστήρια τα παλιά του Wii δεν τα πετάμε. Παίζουν και αυτά. Παίζουν κανονικά στα περισσότερα παιχνίδια, τα χρησιμοποιούν, όπως είναι το Pikmin που βλέπουμε τώρα εδώ. Και επιπλέον άλλο κάτι που έλειπε είναι ότι εδώ έχουμε και όλα τα κουμπιά που έχει ένα κλασικό χειριστήριο. Δηλαδή και μοχλούς και κουμπιά σκανδάλες. Το gaming όμως δεν είναι μόνο ανδρική υπόθεση. Είμαστε gamers. Έχω και τα πρώτα τα Nintendo, από τα παλιά. Εσείς? Κι εγώ έπαιζα και τώρα που το είδα σε τόσο μεγάλη οθόνη και με τέτοια συστήματα εδώ πέρα, νομίζω ότι οπωσδήποτε θα το καθιερώσω. Παίζουμε Super Mario, Luigi, είμαι ο Μάριο και προσπαθώ και μόλις έχασα. Έχασες. Εσύ ποιον είχες? Εγώ είμαι ο Λουίτσι και μόλις τερμάτισα. Κάναμε φοβερή γυμναστική. Ξεμουδιάσαμε λίγο αντίχειρες. Παίξαμε Tekken. Να πει ο άνθρωπος πως ξεφτυλίστηκε, αλλά... Ο δεινόσαυρος κέρδισε το καγκουρό. Δεν πήραμε κλασικούς πολεμιστές. Πήραμε δεινόσαυρο, καγκουρό με μάρσιπο με άλλο καγκουρό μέσα. Άρα ουσιαστικά 4 γροθιές που τις κατάφερα στο πρόσωπο του συγκεκριμένου κυρίου. Το χειριστήριο, εν πάση περιπτώσει, το καινούριο αυτό με την οθόνη του Wii U, με βοήθησε πάρα πολύ γιατί μου λέει και τις κινήσεις εκείνη την ώρα που προσπαθούσα να παίξω. Οπότε έβλεπα και την οθόνη, έβλεπα και τις κινήσεις και πάλι έχασα. Επειδή ήμουν από τους πρώτους που αγόρασε το Wii όταν είχε βγει, περιμένω πως και πως να έρθει ο Δεκέμβρης για να πάρω και την καινούργια. Και παντρέψαμε μουσική με video games. Νικάω Νίβο, έτσι. Ναι, το έχουμε. Chris Wallace, έχω άσχημα. Δεν νικάει, δεν νομίζω. Λοιπόν, Δεν κέρδισα. δεν κέρδισες τώρα, έχει ακόμα πόση ενέργεια. Κοίτα εκεί πέρα τι γίνεται. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται το Wii U, παιδιά? Για πες μου, Chris. Εγώ φιλέ, καταπληκτικό. Πολύ ωραία χρώματα έχει. Αυτό το παιχνίδι, το Tekken, είναι καταπληκτικό. Νομίζω ότι μου ταιριάζει ιδιαίτερα. Μου ταιριάζει, σου ταιριάζω. Γιατί μου ταιριάζουν τα δυναμικά αθλήματα, όπως Ωραία. βλέπεις. Κάθε μέρα έχουμε κόντρα. Είμαι πραγματικά εντυπωσιασμένος από το αποτέλεσμα του παιχνιδιού. Διότι ο Chris, αν και παίζει πρώτη φορά αυτό το παιχνίδι. Και γυμνασμένος, θα το πούμε αυτό. Γι' αυτό ίσως κέρδισα. Ναι. Ναι, νομίζω ότι κατάφερε τελικά να αντιληφθεί τις ιδιαιτερότητες του παιχνιδιού και να με πάρει στα σημεία. Μαγικό κουμπί. Μάθαμε τις λειτουργίες του χειριστηρίου από τον γκουρού. Ταμπλέτα του Wii U, για όσους ενδιαφέρονται. Η νέα κονσόλα, είπαμε έτσι, της Nintendo, κυκλοφορεί 30 Νοεμβρίου. Ο μεγάλος αδερφός του Wii, έτσι, συνέχεια. Ο μεγάλος αδερφός του Wii. Αλλά θα φύγει μακριά από το Wii, από ό,τι κατάλαβα. Hardcore το πάνε το πράγμα. D-pad, action buttons. Μάλιστα. Αυτό γιατί είναι. Select start. Select start. Select start. Εδώ είναι TV control, γιατί το βλέπεις σαν controller. Ενεργοποίηση της ταμπλέτας, την οποία τη βγάζεις και την παίρνεις, έτσι. Και περιμένουμε τις νέες εκπλήξεις που μας ετοιμάζει στο μέλλον η κονσόλα.